Δημητριάδης και τώρα Κλόπας, η πάσα του Κλόπα στον Κοπιτσί που είναι σε θέση για σουτ. 3-1, εκπληκτικό γκολ από τον Χάρη Κοπιτσί, ο οποίος βγάζει και τη φανέλα και πανηγυρίζει. Πραγματικά καταπληκτικό γκολ από τον Κοπιτσί, ο οποίος για μία ακόμα φορά βγήκε σαν κρυφός κυνηγός. Βλέπετε από την πάσα του Κλόπα στο δεξί άκρο της άμυνας του Παναθηναϊκού και κεραυνοβόλησε χωρίς υπερβολή τον Βάντσικ. Καταπληκτικό γκολ από τον Χάρη Κοπιτσί, το πρώτο του με τη φανέλα της ΑΕΚ, και πόσο κρίσιμο ήταν αυτό το πρώτο γκολ για την ΑΕΚ. Ο Κοπιτσής πλησιάζει την περιοχή, εξαπολύει το αριστερό, η μπάλα στα δίχτυα. Τρομερό γκολ από τον Χάρη Κοπιτσί στο 75. Είναι πραγματικά απίστευτο. Ο Χάρης Κοπιτσής που είχε να παίξει σε αγώνα πρωταθλήματος από τις 4 Οκτωβρίου. Ο δεξιοπόδαρος Χάρης Κοπιτσής βάζει γκολ και φέτος όπως και πέρσι περίπου από το ίδιο σημείο, από την ίδια απόσταση. Τρομερό γκολ από τον Κοπιτσί στο 75.